ερωτική μας εκπομπή μεσημεριανό, γκαγκά. Καλησπέρα φιλεναδόλες και φιλεναδόλιδες. Καλησπέρα μωράκια. Καλώς ήρθατε και πάλι στη μία και μοναδική, στην πιο wow εκπομπή του Μούφα Τσάνα. Λοιπόν, σοφάκι μου, είμαι πολύ σημαντική. Γιατί καλέ Παναγιώτο, σου φύγε κανένα τότο. Όχι καλέ. Σου χάλασε το μανικιούρ. Όχι ντε, δεν μιλάμε για τέτοια δράμα. Με εκείνη την ατάλη του κρατεξίρουτο, με εκείνο το τσόκαρο, που όταν το βλέπω, μου έρχεται να φάω δύο σοκολατίνες από τον νεύρο μου. Μα μη συγχύσει δικιά μου, άλλωστε δεν έχεις κάτω. Καλέ, τι ήταν αυτό που τη δοκιάζω χτες, είπε στη Τατιάνα και μας τρέλαν όλες. Ότι δεν πρέπει οι διαγωνιζόμενοι να λένε τα τραγούδια της εκπομπές όπως το The Voice λέει, γιατί πέφτει το επίπεδο της μουσικής της. Μη τρελαθώ κιόλα. Θεέ μου, τι άλλο θα ακούσουμε. Που έχει να κάνει καινούργια δίσκο από την περασμένη χιλιετία. Ακούσε εκεί. Φέτε τη μουσική σου. Ποιο επίπεδο, κυρία μου. Δεν ξέρω τι έχει η Μαρία Κάλλα. Σου έφτιαξε καλό σου, Μιλένα. Μη συγκρίνει τη συγχωρεμένη που δόξασε την Ελλάδα στα πέρα τη σημαίνει με την κυρία Σκεπίδου. Τι να συγκρίνω, καλή μου. Είναι για σύγκριση. Είναι σαν να συγκρίνει μια Φεράρι με ένα φτιατάκι. Απλώ κάνω μια αντικειμενική κριτική και λέω ότι η κυρία Καρακαστίδου έχει βάλει σε πολύ κακό είναι. Όχι βέβαια, Χρυσή μου. Άλλωστε, γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Με την έγκυρη και την κειμενική ματιά μας να σχολιάσουμε την επικαιρότητα. Και φυσικά αυτά που λέμε δεν έχουν καμία σημασία με το ότι λέγανε ότι ο Θεός θα την κάνει τραγουδίστρια μας από κάτω στο κουτσομπόλο. Έτσι δεν είναι. Μα τι λες, Σοφία μου, ούτε συζήτηση. Εμείς κουτσομπόλες. Και θα σου πω και κάτι. Καθαρός ουρανός, αστραπές δεν φοβάται. Ακούσε εκεί, κουτσομπολίστη την εκπομπή δική μας. Καλή κολλητούλα, τώρα που είπα κουτσομπολιό, ξέρεις τι νύχτα. Όχι, καλέ, τίποτα καλό. Ξέρεις ποια φήμη κυκλοφορεί για το άθλιο μπλή που έχει δέντα κοντοπούλια στην τελευταία της εμφάνιση. Όχι, τι χάλι τάξεις ήταν αυτές. Πες μου τι έμαθες, γιατί θα σκάσω. Ετοιμάσου με το ευχαριστητή. Μπροστά η Λένα, πολλά λεφτά στον προμονή της. Και αυτό για να την εκδικηθεί. Της έκανε το κεφάλι, σκέτο τσίρκο. Αμάν τον άθλιο τι πήγε και έκανε. Αυτό το κόμμα το κορίτσι. Δεν της άκουσε κάτι τέτοιο Παναγιώτα μου, έτσι δεν είναι. Μα και βέβαια όχι, Σοφία μου. Δεν λέω, η αλήθεια είναι πως δεν έχει κανένα ιδιαίτερο ταλέντο. Και αν δεν είχε παντρευτεί το σχεδόν παππού της, που τυχαίνει όμως και είναι ιδιοκτήτης του καναλιού, δεν θα την ήξερε ούτε η μάνα της. Τι να κάνουμε, φιλενάδη. Αυτά συμβαίνουν στο μάτι του το κόσμο που ζούμε. Νομίζω όμως πως ήρθε η έκπληξη. Για τους καλεσμένους μας το έχουμε ετοιμάσει σήμερα. Ναι, φιλενάδα, ας αλλάξουμε το κλίμα και συμποδευτούμε τον καλεσμένο μας. Τον ένα και μοναδικό, τον ανεπανάληπτο, τον διάσημο και αγαπητό σε όλους, ιδιαίτερα στη νέα γενιά. Παρά και εμάς! Για τους φίλους μας. Γεια σας, Χρυσό μου. Oh, darling, ήρθες επιτέλους. Καλέ, Βας, για να σε δω. Ρε, πουλάκι, πώς διατήρησε το σώμα σου. Το έχεις ρίξει στη γυμναστική. Τι λέτε, ρε, κορίτσια. Ο Βας γυμναστική. Αυτά είναι για τους ενέργους. Εγώ την ομορφιά μου την έχω στο DNA μου. Όχι για να το ταινιστούμε, αλλά έτσι είναι. Γεγγε. Εννοείται, Βάσου μου, εννοείται. Η βοηθεία σου καλέ. Έχει πλημμυρίσει ολόκληρο το στούντιο. Έκανε τη λεπτή αλλαγή. Άρα το σώμα του στο μαλλί. Σου πηγαίνει το ρόλο. Έκανε πολύ καλή επιλογή. Ναι, ναι, μου πάει. Το σωστό να λέγει. Για πε μου, κανένα σου, πώ πάει η καριέρα σου. Η καριέρα μου, κούκλε, έχει απογειωθεί. Όπου και αν εμφανίζομαι, γίνεται χαμό. Αυτό απορώ και εγώ μερικές φορές και μου βρίσκουν. Δεν εξηγείται αλλιώς. Πρέπει να είμαι πολύ καλός. Μα και βέβαια είσαι πολύ καλός. Άλλωστε τα τραγούδια σου έχουν τέτοια ποιότητα στη μουσική που είναι αδύνατο να μην γίνουν επιτυχίες. Ναι, ναι.
Έχω πολλή ποιότητα. Κορουτσιά, σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια και επειδή είστε πολύ σε αμάραμα, σας έχω ήδη σε αποκριστική. Για λέγε, για λέγε. Και αρχίστε λοιπόν για να μην πέσετε. Ο Βάς ετοιμάζει καινούργιο δίσκο. Είμαι σχεδόν έτοιμος και σε λίγο βγαίνω στις αγορές. Wow! Καλέ Βάς, τι χαρά είναι αυτή που μας έφερε σήμερα. Μήπως γίνεται να μας πει στους στίχους από ένα τραγουδί. Εννοείται. Αγάπη μου αγαπημένη, σ' αγαπώ με πολύ αγάπη. Είσαι μεγαλύτερη αγάπη από τις αγαπημένες μου αγάπες. Αγαπημένη, πόσο σ' αγαπώ αγαπούλα μου. Είσαι αγαπουλίτσα μου αγαπουλάρα μου. Με πόσο αγάπη σε σκέφτομαι αγάπη. Σ' αγαπώ στην κουζίνα. Σ' αγαπώ και στην τουαλέτα. Σ' αγαπώ παντού αγάπη μου. Σ' αγαπώ όταν τρέχει το καζανάκι αγαπημένη. Σ' αγαπώ και όταν κόβω τα νύχια μου. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Θεέ μου, τι ποιότητα, τι βάθος. Βάς, είσαι στην κορυφή, είσαι στο Everest. Είσαι στη Μάλη, είσαι το number one. Κορίτσια, με συγκινείτε. Το ήξερα πως θα σας αρέσει μια μου δουλειά. Τι λες ήλιε που φωτίζει τις ζωές μας. Απλά μας αρέσει. Είναι τέλεια, είναι το κάτι άλλο. Αγαπημένα μας Βάς, θα μπορούσες να μας συζητήσουμε για το κόμμα. Με τα χαρά στο πελάρι μου. Καλή να με πατήσει την κίνη μου για σας. Θα μπορούσες πριν κλείσουμε την ωραία του τετούλα μας να μας πεις ένα τραγούδι από το νέο σου δίσκο. Και βέβαια, ό,τι θέλετε. Ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, toi toi toi. Ich bin eine griechische... Φίλες και φίλοι, τρισουλάκι μας, αγαπούλες μας, φιλάκι πολλά, σ' αγαπάμε.